Γιατί ανέφερε το όνομά του, αλλά όχι με ποια ιδιότητα έχει έρθει εδώ. Λοιπόν, θα το πούμε τώρα. Ο κύριος Καλούδης είναι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος με την παράταξη τώρα του Μανώλη του Ορφανού. Είναι μέλος της κομματικής οργάνωσης της Νέας Δημοκρατίας, του ΔΣ, εντάξει, για να τον παρουσιάσουμε. Δεν είναι η πρώτη φορά που ασχολείται με τα κοινά, έχει ξανασχοληθεί και είναι ένας από τους συμπολίτες μας, από τους ανήσυχους συμπολίτες μας, από αυτούς που λέμε δηλαδή ότι θέλουν να προσφέρουν, θέλουν να βοηθήσουν την κατάσταση. Θα μας τα πει και ο ίδιος. Καλά τα είπα ή έχετε κάποια αντίρρηση? Πολύ καλά τα είπατε. Καλησπέρα σε όλους σας. Καλησπέρα. Όντως είμαστε ανήσυχοι. Όχι μόνο εγώ και στο συνδυασμό μας. Το παρελθόν είχατε ανεβάσει πολύ ψηλά τον πύχη, κύριε Καλούδη. Είχατε βάλει, αν δεν κάνω λάθος, και υποψηφιότητα ως δήμαρχος. Μάλιστα, ναι. Η απλή αναλογική, κοιτάξτε να δείτε. Με την απλή αναλογική, με 26 άτομα μπορούσε να κάνεις ένα ψηφοδέλτιο και να κατέβεις αυτόνομος στις εκλογές. Βέβαια, εμένα μου αρέσει πολύ η απλή αναλογική, δηλαδή η συνεργασία, όχι το θέμα. Η απλή αναλογική όμως ήταν ένα μέτρο το οποίο δεν θα μπορούσαν, όπως έκανα και κάποιες αναρτήσεις τότε. Δεν ήταν έτοιμη η κοινωνία μας. Γενικά η κοινωνία μας δεν είναι έτοιμη. Απλά εμείς δεν μπορούσαμε να την οδηγήσουμε. Δεν είναι μας δώσανε μια. Προτιμούμε το τραχτέρ. Δεν είναι μας δώσανε μια Πόρσε, κύριε Πράσο. Για την Δημοκρατία είναι Πόρσε για την αναλογική. Ναι, όμως δεν θα υπήρχαν συγκλήσεις. Και όπως το είδατε, όταν εξελέγει. Αυτό λέω ότι η Πόρσε δεν μπορούσαμε να την οδηγήσουμε. Σημαίνει συγκλήσεις. Τώρα θέλει να υποστηρίξει εμέσως την απλή αναλογική. Όχι άμεσα το λέω. Άμεσα την υποστηρίζω, την υποστήριζα και θα συνεχίσω. Κοιτάξτε να δείτε. Αυτό κάποιοι δήμαρχοι πρέπει να ξυπνάνε κάθε πρωί και να έχουν τον κύριο Τσίπρα απέναντί τους και να κάνουν το σταυρό τους και να τον προσκυνάνε που βγήκανε δήμαρχοι με αυτή την απλή αναλογική. Διότι και στην Ηλιούπολη με 43% από τον πρώτο γύρο εξελέγει ο κ. Βαλασόπουλος και έχασε την δημαρχία. Στο δεύτερο, ο δεύτερος είχε 11%. Είχαν κατέβει 8 υποψήφοι εκεί πέρα. Και με 11% έχασε την δημαρχία. Δηλαδή τώρα ήταν τυχεροί κάποιοι. Δήμαρχοι, άλλοι όμως δείξανε και έργο και άλλοι όμως δεν ήταν αυτοί που έπρεπε. Να διευκρινίσουμε επίσης ότι αυτές οι συνεντεύξεις που παίρνουμε αυτό το διάστημα, κύριε Πράσο, είναι ας πούμε διερευνητικές. Τροχιοδεικτικές. Δηλαδή, μας έχουν παρακαλέσει οι δημοτικές παρατάξεις να μην απλωθούμε στο πρόγραμμά τους, καθώς θέλουν να το παρουσιάσουν πρώτα. Ακριβώς. Έτσι λοιπόν οι ερωτήσεις μας, εμείς θέλουμε κυρίως να γνωρίσει ο κόσμος κάποια νέα παιδιά που συμμετέχουν και κάποιους να πούν τη γνώμη τους, όπως εσείς που είστε λιγάκι πιο παλιός από τους νέους. Και γι' αυτό δεν απλωνόμαστε πάρα πολύ, να το έχετε υπόψη σας, αλλά θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις. Θα δώσω το λόγο πρώτα στη Γεωργία, θα σας κάνει την πρώτη. Εφόσον ασχοληθήκατε από το παρελθόν με τα κοινά, για ποιο λόγο επιλέξατε να συνεργαστείτε αυτή τη φορά με τον Μανώλη Ορφανό? Και λέω τη λέξη, το ρήμα συνεργάζεστε, γιατί ο κύριος Ορφανός επιμένει ότι όσοι είναι μαζί του είναι συνεργάτες του. Κοιτάξτε να δείτε, ο Μανώλης Ορφανός τον άκουγα και εγώ προεκλογικά το 2019 που έλεγε οι συνεργάτες μου και οι συνεργάτες μου. Καμιά φορά λες, εντάξει, τα λέει για να τα λέει. Τελικά στην πράξη έχει αποδειχτεί ότι όντως δουλεύει με τους συνεργάτες του. Και επειδή και εγώ είμαι από τον ιδιωτικό τομέα και έχω συνεργάτες στη δουλειά μου, δεν είναι ότι δεν έχω συνεργάτες, τους δίνω τη δύναμη και σε αυτούς να δουλέψουν και αυτοί μαζί μου, ώστε για να μπορώ να έχω καλύτερο αποτέλεσμα. Έτσι λοιπόν και ο Μανώλης Ορφανός αυτό το πράγμα κάνει και έχει αποδείξει ότι μέσα από το έργο που έχει κάνει έχει δώσει αρμοδιότητες σε πολλούς και το έχουν πάει το καράβι σωστά σε όλες τις επιχειρήσεις που έχουν αναλάβει. Δημήτρη, εσύ. Εγώ προσπαθώ να δω τι έχει επειδή χτυπάει συμφώνητος. Δεν είναι ότι χτυπάει, έχει και ανατριχιαστικό θόρυβο. Δεν είναι ότι χτυπάει το τηλέφωνο. Βάλε κανένα άλλο, βάλε κανένα τραγουδάκι. Όχι, απλά το βάζω στο αθόρυβο και με διαμαρτύρονται μετά γιατί δεν το ακούω και το σηκώνω. Κύριε Καλούδη, εγώ σε αυτές τις εκλογές που μας έρχονται τώρα, θέλω να μου πείτε ποιο κατά την άποψή σας θα είναι το κυρίαρχο. Έχουμε, ας πούμε, τις τρεις παρατάξεις οι οποίες βρίσκονται σε μια, αν θέλετε, πιο κοντά στο τελικό νήμα, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά στον πρώτο ή στο δεύτερο γύρο. Έχουμε μια παράταξη η οποία ασκούσε την εξουσία, τη διοίκηση για 9 χρόνια, που σημαίνει ότι κάτι έχει να παρουσιάσει και να πει ότι εγώ έκανα αυτό
και δεν μπόρεσα να κάνω αυτό ή δεν ήθελα να κάνω αυτό, έχουμε την παράταξη του Δημάρχου που ασκεί τα τελευταία 4 χρόνια την εξουσία και έχουμε και την παράταξη του κυρίου Ορφανού, που ναι μεν ο κύριος Ορφανός έχει μια μακρά πορεία στα κοινά, αλλά έχει δοκιμαστεί σε ένα επιμέρους δημοτικό ζήτημα ή σε 2 εν πάση περιπτώσει, αλλά που δεν έχει ασκήσει τη δημοτική εξουσία. Ποια θα είναι λοιπόν κατά την άποψή σας τα κριτήρια που θα πρέπει να επιλέξει ο πολίτης? Σας έχω ακούσει και ρωτάτε πάντα ποιο είναι το διακύβευμα των εκλογών. Έτσι δεν είναι? Αυτό είναι το διακύβευμα των εκλογών. Εδώ πέρα είναι να δούμε. Η Κηφισιακή Πολιτεία διοίκησε 9 χρόνια το Δήμο μας. Ο κύριος Ζόρζος ασχολείται με την τοπική αυτοδιοίκηση 30 χρόνια, που μας το λέει. Θεωρώ ότι η Σαντορίνη δεν είναι στα καλύτερά της. Και θεωρώ ότι δεν θα διαφωνήσετε κι εσείς ότι είναι στα καλύτερά της Σαντορίνη. Οπότε, 30 χρόνια στην τοπική αυτοδιοίκηση ο κύριος Ζόρζος το έδειξε το έργο του και θεωρώ ότι δεν θέλουμε άλλο Ζόρζο για να μας σώσει. Το έργο του ήταν μέχρι εδώ. Ο κύριος Σιγάλας εξελέγει, αυτό είναι το έργο του. Ο κόσμος ή θα τον τιμήσει ή δεν θα τον τιμήσει. Δεν έχει κάτι άλλο η Κηφισιακή Πολιτεία να μας δείξει, πέρα ότι βάζει κάποια νέα πρόσωπα, αλλά ο λύκος είναι λύκος. Δεν αλλάζει. Όπως και ό,τι και να κάνεις παραμένει ίδιο. Λύκος ή λύκος? Ο λύκος, όχι, ο κύριος Ζόρζος μου είναι και εξαιρετικά συμπαθής ο κύριος Ζόρζος. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο, εντάξει. Ναι. Εγώ χαριτολογώντας το είπα, φυσικά και είναι συμπαθέστατος. Όχι, είναι εξαιρετικός ο κύριος Ζόρζος. Απλώς μπορεί. Ξέρετε κάτι, όπως στη δουλειά μας έχουμε κάποιους τεχνίτες που είναι σωστοί, είναι καλά παιδιά, αλλά δεν μας κάνουν τη δουλειά μας. Έτσι και ο κύριος Ζόρζος, ό,τι είχε να το προσφέρει, το προσέφερε. 30 χρόνια ασχολείται και στον Πύργο που ήταν πρόεδρος, 9 χρόνια δήμαρχος, είναι και λίγο αιμονικό. Θεωρώ ότι έπρεπε να είχε αφήσει τον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκησης και να πάει στο δεύτερο βαθμό αυτοδιοίκησης, ή εγώ που είμαι και εκλεγμένο μέλος της τοπικής οργάνωσης της Νέας Δημοκρατίας, τον είχα προτείνει για βουλευτή. Εκεί, για εμένα βουλευτής θα ήταν πολύ καλός να αντιπροσωπεύσει το νησί μας. Είναι εξαιρετικός ο κύριος Νίκος. Όχι όμως για τη λάτζα. Εδώ θέλει δουλειά. Μάλιστα. Ευχαριστούμε. Παιδιά μου, για πες μας. Εμένα μου κάνει εντύπωση που λέτε, κύριε Καλούδη, πώς θα μπορούσε να είναι βουλευτής από τη στιγμή που, όπως ο ίδιος είπατε, δεν μπορούσε να είναι δήμαρχος, ότι δεν έκανε κάποιο ουσιαστικό έργο, όπως είπατε εσείς. Αλλά το αφήνω αυτό να πέσει κάτω. Να μην τα αφήσετε. Ήθελα να ρωτήσω. Ωραία, απαντήστε μου, αν θέλετε. Κοιτάξτε να δείτε. Η αυτοδιοίκηση είναι μεράκι και πρέπει να έρχεσαι σε επαφή με τον κόσμο. Να βγαίνεις έξω, να μιλάς με τον κόσμο. Δυστυχώς ο κύριος Ζόρζος, όπως είχε αναφέρει και ο ίδιος, ότι έχασε την καθημερινότητα. Το είχε αναφέρει, δεν είναι δικά μου λόγια. Έχασε την καθημερινότητα στις τελευταίες εκλογές, αυτό είχε δηλώσει. Δεν είναι δικές μου δηλώσεις. Οπότε, σαν βουλευτής, δεν είναι τόσο η επαφή με τον κόσμο το ίδιο όπως είναι ο δήμαρχος. Ξέρετε, στο δήμαρχο λέμε τα παράπονα σας στο δήμαρχο. Καταλάβατε. Οπότε, θεωρώ, σαν βουλευτής, θα τον στηρίζαμε και θα ήταν άξιος για τη Βουλή. Ωραία. Θες να ρωτήσεις κάτι άλλο? Ναι. Έχετε πάντως φανατικούς υποστηρικτές, να τα λέμε και αυτά, αλλά έχετε και πολλούς αντιπάλους, έτσι. Θεωρείτε πως μπορεί να σας επηρεάσει στο τελικό εκλογικό αποτέλεσμα η αντίπαλη όχθη? Όταν λέτε φανατικούς υποστηρικτές στο συνδυασμό μας. Γενικά κόσμο που σας στηρίζει, όπως και κόσμο που δεν σας αποδοκιμάζει. Κοιτάξτε να δείτε, ο κόσμος όπως και να έχει, άλλοι είναι ευχαριστημένοι με τα έργα που κάνει ο κύριος Ορφανός, άλλοι είναι δυσαρεστημένοι. Αυτό θα το δείξει κάτι. Ναι. Είπαμε να μην πάμε στο πρόγραμμα, αλλά μιλήσαμε για διακύβευμα εκλογών. Και το διακύβευμα είναι μια γενικότερη έννοια που μπορούμε νομίζω να αναφερθούμε σε αυτή. Τις καθαρές θέσεις και του Μανώλη του Ορφανού θα τις ακούσουμε όταν έρθει η ώρα. Όμως, επειδή για μένα, προσωπικά για μένα, διακύβευμα των εκλογών είναι ο τουρισμός και μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε, υπερτουρισμός, πείτε το πώς θέλετε, κορεσμός κλπ. Η άποψη του κυρίου Καλούδη, ποια είναι για αυτό το θέμα? Ουσιαστικά στον τουρισμό χρειάζεται διαχείριση. Όπως το ανέφερε και ο φίλος μας ο Ρένος Οχίτας, που είναι συνυποψήφιος μου, θέλουμε να κάνουμε διαχείριση στον τουρισμό. Από τη Κηφισιακή Πολιτεία λένε να σταματήσει η δόμηση. Ο κύριος Μανώλης Ορφανός το 2019 είχε τοποθετηθεί και είπε να σταματήσει η δόμηση στους επαγγελματικούς χώρους
Να ξεκινήσουμε να κάνουμε λοιπόν πάλι μία μελέτη να δούμε τι χρειάζεται το νησί, διότι πλέον έχουμε κορεσμό, δεν έχουμε υπερτουρισμό. Θεωρώ και αυτή την περίοδο που όλοι παραπονιούνται ότι δεν είναι καλή η σεζόν για μένα είναι καλή. Αν αναλογιστούμε και σκεφτούμε ότι υπάρχει πενταπλή κρίση παγκοσμίως. Έχουμε πόλεμο, έχουμε υγειονομική κρίση, καθώς από το 24 Φεβρουαρίου που ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία, ξεχάσαμε τον κορονοϊό. Ανθρωπιστική κρίση, υπάρχει επιστημιστική κρίση και με αυτά τα δεδομένα ενεργειακή κρίση είναι μεγάλα τα κόστη που θα πρέπει να πληρώσει κάποιος που θα φύγει από την πατρίδα του και θα γυρίσει το χειμώνα. Οπότε, μια πτώση του τουρισμού, εάν υπάρχει στη Σαντορίνη 20-30%, είναι δικαιολογημένη και θεωρώ ότι όλα είναι καλώς. Δεν χρειάζεται. Δηλαδή, δεν θα βγάλουμε φέτος 10, θα βγάλουμε 8. Εντάξει. Δηλαδή, είναι διαχειρίσιμη η πτώση του τουρισμού. Εγώ αυτό θεωρώ και αυτό είναι. Υπάρχει κρίση, κύριε Πράσο. Δηλαδή, αυτό δεν είναι, κύριε Καλούδη, και ένα καμπανάκι, είπατε. Αναφερθήκατε σε κρίσεις. Εν πάση περιπτώσει, η Σαντορίνη μαζί με την Μύκονο είναι τα μοναδικά σημεία στην Ελλάδα που αντιμετωπίζουν τον ενδεχόμενο πτώσης. Η υπόλοιπη κρίση φαίνεται να μην αγγίζει τα άλλα σημεία της Ελλάδας, τους άλλους προορισμούς. Ίσως να τους αγγίζει λιγάκι η μειωμένη κατακεφαλήν κατανάλωση του κάθε επισκέπτη. Δεν βλέπετε κι εσείς ότι θα πρέπει να έχουμε και ένα καμπανάκι για να δούμε πώς θα διαχειριστούμε, γιατί ακούγεται υπερτουρισμός που εγώ θεωρώ ότι είναι εσφαλμένος ως όρος. Να μιλάμε, ας πούμε, για παράδειγμα, για το καλύτερο δυνατό κράμα μεταξύ του συμβατικού κλασικού τουρισμού και του τουρισμού κρουαζιέρας. Δεν χρειάζεται ένας ανασχεδιασμός, κατά την άποψή σας, του τουριστικού προϊόντος και της τουριστικής ταυτότητας του νησιού. Εμείς θα πρέπει να στοχεύσουμε στον τουρισμό γενικά το τι τουρίστες θέλουμε να φέρουμε και σε τι βαλάτια πρέπει να φέρουμε. Στη Σαντορίνη το καράβι, το ποτάμι δεν γύριζε πίσω. Γίνανε πάρα πολλές επιχειρήσεις. Υπάρχει κόσμος που είναι χρεωμένος. Το 2020 με τον κορονοϊό υπήρχαν συμπολίτες μας που θέλανε να πουλήσουν οικόπεδα για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Έτσι είναι τα πράγματα και αυτή είναι η αλήθεια. Δεν μπορούμε λοιπόν να σταματήσουμε να έχουμε τουρισμό. Θα ξαναβάλουμε από την αρχή το τι τουρισμό θέλει να έχει η Σαντορίνη. Άρα πιστεύετε ότι πρέπει να συμπυκνώσουμε, να συρρυκνώσουμε αυτή τη μεγάλη γκάμα. Δηλαδή, τον επισκέπτη που θα έρθει στο νησί με τη διαμονή των 40 ευρώ, με τον επισκέπτη που θα ξοδέψει κάποιες χιλιάδες ευρώ, θα πρέπει αυτό να το συρρυκνώσουμε. Θα πρέπει να στοχεύσουμε σε συγκεκριμένα βαλάντια, σε συγκεκριμένες αγορές. Αυτά έχουμε άλλους στο συνδυασμό μας που ασχολούνται με το κομμάτι του τουρισμού και δεν είμαι εγώ ο αρμόδιος που μπορώ να σας το πω. Απλώς η άποψή μου και η θέση μου εμένα είναι ότι πρέπει να ξαναδούμε από την αρχή το θέμα του τουρισμού. Στη Σαντορίνη το 1993 που ήμουν μικρός, κυρία Διέλα, ερχόντουσαν και ήταν ο δρόμος τα κοσματοπολία, ήταν ο πιο ακριβός δρόμος. Ναι, δεν είναι πια. Τώρα έχει μαγνητάκια. Οπότε κάπως δεν πάμε καλά. Ναι. Μια εταιρεία μεγάλη δεν θα έρθει να επενδύσει στη Σαντορίνη να πουλήσει μια τσάντα που έχει 15.000 ευρώ, γιατί δεν θα είναι βιώσιμη η εταιρεία της. Και γι' αυτό δεν έρχονται. Για πείτε μου. Είδαμε προχτές μια παγκοσμίως διάσημη εταιρεία που πουλάει πανάκριβα ρολόγια, τη Hublot, δεν ξέρω πώς λέγεται, η οποία δόξη και τιμή έφερε και διαφήμισε σε όλο τον κόσμο ότι εγώ ανοίγω το κατάστημα. Βλέπουμε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες υπερπολιτελείς και σε διεθνείς ομίλους και επενδύουν στη Σαντορίνη. Μήπως είναι διαφορετικό αυτό? Κοιτάξτε, οι άνθρωποι που τους φέρνουν όμως θα τους κλείσουν εκεί μέσα, δεν θα βγουν έξω να ψωνίσουν. Ναι. Υπάρχει διαφορετικά. Υπάρχει διαφορά. Αυτό είναι που θέλουμε εμείς, να μην υπάρχουν μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες. Δεν θα θέλαμε αυτό το πράγμα να υπάρχει στο νησί. Να συνεχιστεί, γιατί. Όχι, δεν μπορούμε να το κόψουμε αυτό. Αυτό δεν μπορούμε να το κόψουμε. Θέλουμε να κάνουμε διαχείριση. Ωραία. Τώρα, εάν κερδίσει τις εκλογές ο Μανώλης Ορφανός και εκλεγείτε κι εσείς δημοτικός σύμβουλος, πού θα θέλατε να εργαστείτε προσωπικά, σε ποιο τομέα του Δήμου εσείς νομίζετε ότι θα μπορούσατε να αποδώσετε καλύτερα? Έτσι, σε γενικότερο πλαίσιο μας έχετε δείξει έτσι, για τον αθλητισμό λίγο ένα μεγάλο ενδιαφέρον, αθλητισμό, για το κομμάτι της παιδείας. Αθλητισμό, παιδεία. Κοιτάξτε να δείτε, όπου απαιτείται είμαι πολυεργαλείο.
όπου απαιτηθεί θα μπορέσω να κάνω το καλύτερο. Και ρομποτικό. Και ρομποτικό. Εγώ ρώτησα τι θέλετε. Μπορείτε δηλαδή χωρίς να σκάψετε να βρείτε το πρόβλημα. Κοιτάξτε, η τεχνολογία είναι το παν. Και οι νέοι που έρχονται στην αυτοδιοίκηση αντιλαμβάνονται καλύτερα τα πράγματα. Γιατί όλοι λέμε θέλουμε νέους. Γιατί θέλουμε νέους? Γιατί αντιλαμβανόμαστε καλύτερα τα πράγματα, τις νέες τεχνολογίες, όπως είπατε, που έχω φέρει εγώ στη Σαντορίνη, και είμαστε λίγο πιο γρήγορα, το εγκέφαλός μας δουλεύει πιο γρήγορα. Θέλουμε και τους παλιούς, βέβαια, που είναι οι σοφοί, να την εμπειρία τους. Βέβαια, εντάξει, ναι. Λοιπόν, αυτό. Αλλά ας αφήσουν και εμάς, τους νέους, να κάνουμε τα λάθη μας, διότι τόσα χρόνια που διοικήσανε, κάνανε πάρα πολλά λάθη. Ας τα κάνουμε εμείς, οι νέοι, που θα είμαστε άπειροι, θα λένε ότι είμαστε άπειροι. Ωραία. Ποιος συνεχίζει τις ερωτήσεις? Εσύ μου πήρες την ερώτηση. Εγώ την πήρα την ερώτηση. Ναι. Ωραία. Πάμε παρακάτω, Δημήτρη. Λοιπόν, εγώ θα επανέλθω έτσι λίγο στα αρχικά. Ξέρετε, οι εκλογές της 8ης και αν χρειαστεί και της 15ης. Ότι ο Πράσος κάθε Παρασκευή είναι χαμογελαστός. Τις άλλες μέρες δεν είναι. Σήμερα όχι, και κάθε Παρασκευή. Βοηθάει και η χημεία μου με τον κύριο Καλούδη. Είναι μια πολύ συμπαθής παρουσία. Γιατί να το κρύψουμε ένα άλλο? Γιατί να το κρύψουμε ένα άλλο? Θεωρώ ότι είναι ένας δραστήριος άνθρωπος. Όπου και να πήγαινε θα έλεγα καλά λόγια για τον Θοδωρή τον Καλούδη. Εντάξει, να τα ξεκαθαρίζω. Αυτά είναι δικά σου θέματα. Δεν σημαίνει ότι θα τον ψηφίσω κιόλας. Καταρχάς, το να με ψηφίσετε θα ήταν τιμητικό. Οποιοςδήποτε ψηφίζει κάποιον να είναι τιμητικό. Λοιπόν. Για αυτόν. Πάντως εγώ το ακούω αυτό. Καλό παιδί αυτός, αλλά δεν τον ψηφίσω γιατί εγώ τον κουμπάρω μου. Δεν είπα ότι δεν θα τον ψηφίσω. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα τον ψηφίσω, είπα κιόλας. Έτσι, δεν το έχω απορριπτικό αυτό το πράγμα. Σου εξηγεί, Παναγιώτη μου, καλό παιδί είσαι και εσύ. Δεν ξέρω αν θα σε ψήφισε όταν θα βρεις υποψηφιότητα. Δεν είναι στη φυλακή. Λέω τώρα εγώ. Λοιπόν, για πες μου, Σέλα, κάνε την ερώτηση. Κύριε Καλούδη, αυτές οι εκλογές έχουν κάποια χαρακτηριστικά διαφορετικά. Πρώτο χαρακτηριστικό, ότι ο Δήμαρχος δεν εκλέγεται με 50, αλλά 43% σε μία ψήφο. Δεύτερο χαρακτηριστικό, το ότι χρειάζεται ένας σκασμός υποψηφίων. Υπολογίζω ότι ένας στους 10 ψηφοφόρους θα είναι υποψήφιος. Σωστά. Μάλιστα. Έτσι δεν είναι? Ναι, αν αναλογιστούμε ότι είμαστε 10.000 κάτοικοι που ψηφίζουν. Θα ψηφίζουν 7.000 περίπου. Θα ψηφίζουν το 30% πάντα είναι από εκεί, είναι ένα 30%. Πάμε στις 7.000. Χρειαζόμαστε γύρω στους 500 υποψηφίους για να έχουμε σοβαρούς συνδυασμούς. Το 10% καλά το είπατε. Λοιπόν, το 10% θα είναι υποψήφοι. Ωραία. Και το τρίτο είναι ότι και το Δημοτικό Συμβούλιο θα έχει μειωμένη σύνθεση κατά 2 έδρες. Αυτά δεν δημιουργούν και γιατί δεν βλέπω να το έχει πιάσει κανένας από τους συνδυασμούς αυτό το πράγμα, και ένα νέο κλίμα. Δηλαδή θα έχουμε γιγαντιαίους συνδυασμούς με πενιχρή αποφασιστική εκπροσώπηση. Πώς θα γίνει αυτό αντιληπτό από την κοινωνία? Κοιτάξτε, από τη στιγμή που είναι αυτός ο νόμος, εμείς δεν μπορούμε να τον αλλάξουμε. Είμαστε τοπική αυτοδιοίκηση, οπότε οι δημοτικοί σύμβουλοι θα είναι 24. Από εκεί και πέρα, ο κάθε ένας θα δώσει το δικό του αγώνα για να μπορέσει να πάρει την ψήφο, και θα ήθελα και τη δική σας ψήφο να με τιμήσετε. Λοιπόν, πώς θα δεις? Εγώ δεν δίνω τίποτα. Εγώ δεν δίνω τίποτα. Άλλοι μπορεί να δίνουν. Λοιπόν, να μας τιμήσετε. Προβοκάτσια που έκανα πέρασε. Άλλοι δίνουν, άλλοι μπορεί να δίνουν. Άλλοι δίνουν, εντάξει, τι να κάνουμε, είναι παλαιοκομματική η μέθοδο. Ξαναλέω όμως εγώ, το κακό είναι ότι λένε στους νέους που έρχονται εδώ ή που τους βλέπουμε στον δρόμο κλπ. Βρες είσαι καλός, έχεις και γνώσεις, είσαι και μορφωμένος. Και όταν έρθει η ώρα να πάμε να ψηφίσουμε άλλα πράγματα. Πρέπει να πείσουμε τον κόσμο. Πιστεύετε ότι αυτή τη φορά θα έχουμε αυτή την Πρέπει να πείσουμε τον κόσμο. Ο κόσμος, κοιτάξτε να δείτε, είναι αυτό που σας είπα πριν. Έχουν διοικήσει όλοι. Εντάξει, ο Μανώλης Ορφανός δεν έχει κάνει δήμαρχος. Το έργο του αυτό που έχει κάνει το φαίνεται. Είναι δραστήριος και είναι άνθρωπος του επαγγέλματος. Όλοι να δημιουργήσουμε θέλουμε. Αυτό είναι. Δηλαδή είμαστε και πετυχημένοι στο συνδυασμό και στην προσωπική μας ζωή και επαγγελματικά. Θέλουμε να δημιουργήσουμε. Από εκεί και πέρα, εμάς το δικό μας χέρι είναι να πείσουμε τους δημότες να μας ψηφίσουν. Να ρωτήσω κάτι.
Μιλάτε τόση ώρα, κύριε Καλούδη, για αλλαγή, για νέα μυαλά, αλλά παρόλα αυτά βλέπουμε πως κατεβαίνουν υποψήφοι διάφοροι δημοτικοί σύμβουλοι που οι περισσότεροι έχουν ένα μεγάλο σόι και κάπως έτσι προσπαθούμε να ψαρέψουμε ψήφους, έτσι. Θεωρείτε πως όλοι αυτοί οι δημοτικοί σύμβουλοι και από τη δική σας παράταξη αλλά και από τις άλλες πληρούν τα κριτήρια ώστε να μπορέσουν να διοικήσουν αυτό το τόπο της Σαντορίνης? Κοιτάξτε, όλοι, δεν είμαι εγώ αυτός που μπορώ να σας πω ότι αν πληρούν τα κριτήρια ή όχι. Εντάξει, ο κάθε ένας κατεβαίνει για το δικό του λόγο. Από εκεί και πέρα, αν τον ψηφίσει ο κόσμος, θα δείξει τι έργο θα μπορέσει να παράγει. Πάντως ο Δένος ο Χίτας, ο συνυποψήφιος σας, έδωσε τον προσφιέστερο χαρακτηρισμό, περιγραφή αυτών των υποψηφίων. Λέει, έχουμε τριών ειδών. Έχουμε τους ψηφοσυλλέκτες, έχουμε τους τεχνοκράτες και ποιους άλλους έχουμε και τους έμπειρους, τέλος πάντων. Λοιπόν, άρα λοιπόν έτσι θα κινηθεί κάθε συνδυασμός. Κοιτάξτε, αν δεν έχεις ψήφους, πώς θα εκλεγείς? Γι' αυτό θέλεις ένα 20% τουλάχιστον να είναι ψηφοθυρίας. Από εκεί και πέρα δεν σημαίνει ότι αυτός που θα είναι για την ψηφοθυρία δεν θα είναι και ικανός. Εμείς αυτό κοιτάζουμε, και ψηφοθυρία μένα, αλλά και ικανός. Πάντως αυτή τη φορά επέτρεψέ μου να σου πω ότι δεν θα είναι το φαινόμενο τόσο έντονο, δηλαδή να ψηφίσει κάποιος με κριτήρια έτσι ή άλλα, εκτός από αυτά που επιβάλλει η, εν πάση περιπτώσει, η δημοκρατία, η τοπική αυτή η αυτοδιοίκηση. Θα έχουμε λιγότερους ψήφους με αφετηρία το ΣΟΗ ή τη γνωριμία. Θα διαφοροποιηθούν εννοείς. Να σε ενημερώσω ότι μόλις ανακοίνωσε ο Δήμαρχος τον κύριο Ρενιέρη, τον πρόεδρο του Μεροδικίου. Και από την Κυριακή Πολιτεία. Και επίσης, να σας πω γιατί είναι έκτακτο, μόλις τώρα ο κύριος Γεωργιάδης φέρνει νομοσχέδιο που θα επιτρέπει 16ωρη εργασία και σε δόκιμους εργαζόμενους. Σημαίνει ότι δίνεται ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα στους επιχειρηματίες μας εδώ. Αυτό ήταν σε μια επικοινωνία που είχαμε με το Υπουργείο, διότι εμείς εδώ πέρα που δουλεύουμε σε ζώνη υπάρχει πρόβλημα, γιατί έβγαλε το Υπουργείο Εργασίας 10.500 θα είναι το πρόστιμο εάν δουλεύουν παραπάνω από 1 λεπτό. Οπότε εδώ πέρα υπήρχε ένα θέμα, μιλήσαμε με το Υπουργείο, μιλήσαμε με τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Δεν ήταν μόνο δικιά μας απέτηση, ήταν και από άλλες περιοχές και το κοίταξε η κυβέρνηση και το φρόντισε και αυτό. Να μην το συζητήσουμε αυτό, δεν γιατί το θα πάμε σε συζητάμε άλλο. Ναι. Απλώς μιας και το Έχουμε και άλλες. Γιατί εγώ δεν χαίρομαι καθόλου με αυτό. Θα χαρούμε κι όλοι. Και πώς θα κάνουμε δουλειά αφού δεν έχουμε κόσμο? Εσείς, κύριε Καλούδη, μια και θέλετε να το συζητήσετε, εσείς θα εμπιστευόσασταν έναν άνθρωπο που δουλεύει 12 ώρες το τρυπάνι και τα κοπτικά εργαλεία και τα ηλεκτρολογικά εργαλεία? Εγώ το δικό μου το μαγαζί θα το έκλεινα. Γιατί είναι δικιά μου επιχείρηση, δεν είναι φαγητό. Τον υπαλληλό σας. Τον υπάλληλό μου εγώ το σέβομαι και δουλεύω αυτό. Θα τον εμπιστευώ? Όχι. Θα του δίνετε παραπάνω λεφτά? Όχι, δεν γίνεται να δουλεύεις. Με συγχωρείτε. Δεν θα τον αφήσεις παραπάνω. Θα δουλέψει την υπερορία του αυτό που είναι να δουλέψει. Αλλά δεν θα τον έχεις ούτε από το πρωί μέχρι το βράδυ, διότι γίνονται ατυχήματα. Ο κύριος Γεωργιάδης είπε ότι μπορεί να δουλεύει σε 2 εργοδότες. Και εγώ σας λέω, τι είπε? Σε 2 εργοδότες, 8 συν 8 ώρες. Σε 2 εργοδότες. 2 διαφορετικές δουλειές. Χωρίς πρόστιμο. Αυτά είπε. Γιατί τα είδα πριν από λίγο. Και διερωτώ με, αν κάποιος λοιπόν τον έχετε εσείς το πρωί και το βράδυ ή το αντίστροφο και το βράδυ πάει να είναι σερβιτόρος και το πρωί έχει να κάνει με μια δουλειά σαν τη δικιά σας, η οποία δουλειά η δικιά σας έχει και απαιτήσεις στα ζητήματα της ασφάλειας. Ήδη ήσασταν και αυτό της μάρτυρας. Δεν μπορεί. Γι' αυτό σας το είπα εγώ αυτό το πράγμα, ότι το σέβομαι. Από εκεί και πέρα, πόσοι δουλεύουν έτσι σαν το Ρήνη, κύριε Πράσο? Δυστυχώς. Οι παιδιά θέλουν να βγάλουν χρήματα. Τουλάχιστον το έφερε νόμιμα. Δεν ξέρω τι λέει ο Δημήτρης. Πάντως να σας πω ότι εγώ επειδή μιλώ με επιχειρηματίες στα Φυρά, βλέπω να είναι πάρα πολύ ικανοποιημένοι και μάλιστα μου έχουν στείλει και μηνύματα, λύνουν ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Μια ώρα να παραβίαζε το ωράριό του ένας εργαζόμενος, 10.500. το πρόστιμο ήταν 10.500. Λοιπόν, να πάμε στα δικά μας. Ναι. Πάμε στα δικά μας. Ο κύριος, ο συνυποψήφιος, ο κύριος Χίτας, την προηγούμενη φορά εδώ, μίλησε για μια πολύ καλή συνεργασία με τα σωματεία. Και εσείς είστε μέλος στο Σωματείο Υδραυλικών. Πιστεύετε ότι αυτό θα μπορούσε να δώσει μεγαλύτερη δυναμική στην επόμενη Δημοτική Αρχή? Οτιδήποτε θέλουμε να κάνουμε θα πρέπει να συζητάμε με τον πολίτη. Αφενός ο κάθε επαγγελματίας έχει το σωματείο του, μιλάμε με τους υπεύθυνους από το σωματείο, τα βάζουμε κάτω, χαράζουμε την πολιτική για να είμαστε όλοι ευχαριστημένοι. Δεν μπορούμε μόνοι μας να αποφασίζουμε και να διατάζουμε. Ο Μανώλης Ορφανός έχει πει
ότι πρέπει να δούμε το Δήμο σαν μια επιχείρηση. Εσείς συμφωνείτε με αυτό? Και να κινηθούμε και να δουλέψουμε με βάση αυτή τη λογική και τη φιλοσοφία. Συμφωνώ και επαυξάνω. 100% πρέπει ο Δήμος να τον δούμε σαν επιχείρηση. Και τα πάρκινγκ μας να είναι με επιπληρωμή, να φτιάξουμε τις υποδομές μας για να μπορέσουμε να ελέγξουμε το κυκλοφοριακό που έχουμε και να μπορέσουμε να βάλουμε σε νέα δεδομένα το Δήμο. Μάλιστα. Θες να κάνεις ερώτηση? Ναι. Για το χωριό σας τι θα κάνετε, κύριε Καλούδη? Το Βόδωνα λες? Ναι. Για το χωριό μας, τι θα κάνουμε? Ναι, θέλουμε κάποια στιγμή. Από τους φανατικούς πρέπει να πω Βοδονιάτες. Θέλω να πω κάποια στιγμή ότι υπάρχει ένα πρόβλημα εκεί πέρα που έχουμε στο σχολείο. Υπάρχει ένας χώρος για να φτιάξουμε καινούργιες επιπλέον αίθουσα που ζητούν. Δύο αίθουσες. Οι οποίες τόσα χρόνια ταλαιπωρούνται. Απορώ γιατί δεν το έχουν κάνει. Θέλουμε να φτιάξουμε παιδεία, δεν έχουμε αίθουσα. Δεν έχουμε αίθουσες, έχουμε οικόπεδο εκεί πέρα, γιατί δυστυχώς δεν έχει γίνει μια καταγραφή στα οικόπεδα. Στην περιουσία του Δήμου δεν έχει γίνει. Οπότε, εκεί έχουμε ένα χώρο για να μπορέσουμε να φτιάξουμε αίθουσες και δεν έχουμε κάνει απολύτως τίποτα. Ωραία. Ποια είναι η προσωπική απολά? Θέλει να ρωτήσει κανένας άλλος? Για να μην παίρνω το λόγο. Δημήτρη, θες να ρωτήσεις κάτι άλλο εσύ? Όχι, περιμένω να τελειώσουμε, γιατί τα ζητήματα, όπως είπαμε, που θα τεθούν, και μια και είπατε ότι δεν πρέπει να συζητήσουμε, είπατε ότι το μεγάλο θέμα, ας πούμε, είναι και το θέμα της καθημερινότητας. Και επειδή έχω δει τις αναρτήσεις σας, αναρτήσεις που έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα, και ένα θέμα το οποίο βέβαια βρίσκεται ψηλά στην ατζέντα όλων μας, αλλά ως ευχολόγιο, θέλω να μου πείτε αν έχετε σκεφτεί τρόπους, και λέω για τη διαχείριση των απορριμμάτων και το υποσύνολο αυτής της διαχείρισης που λέγεται ανακύκλωση. Εκεί είδα και εγώ ένα ιδέες, προτάσεις και προτεραιότητες για αυτό το ζήτημα, κύριε Καλούδη? Τώρα, πέρα από την πολιτική, να πούμε ότι εάν δεν κάνεις ανακύκλωση, η ανακύκλωση είναι το παν για να σώσουμε το περιβάλλον μας. Στο συνδυασμό μας, το πρώτο πράγμα που θα γίνει είναι να ξεκινήσει καμπάνια μέσα από τα σχολεία για την ανακύκλωση. Δεν θα είναι πολύ δύσκολο για εμάς, διότι το δουλεύουμε ήδη με τον κύριο Ορφανό αυτό, να κάνουμε τις καμπάνιες μέσα στα σχολεία. Πρώτα θα ξεκινήσουμε από εκεί πέρα και θα είναι οι μελλοντικοί, τα παιδιά θα είναι στο μέλλον, θα είναι αυτοί που θα δίνουν και αυτή την όθηση στους επόμενους για να κάνουν ανακύκλωση. Ήδη με ένα παρόμοιο τρόπο, αν δεν κάνω λάθος, ο κύριος Ορφανός έχει εντρυφήσει λίγο τα παιδιά στην σωστή διαχείριση του νερού, με τις καμπάνιες και τις σχολικές εκδρομές που πήγαιναν τα παιδιά και έβλεπαν τη χρήση του βιολογικού. Αυτή η καμπάνια είναι που πήγαμε και την παρουσιάσαμε στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και μείνανε όλοι έκπληκτοι, μπορώ να σας πω, και θα το έκανε και παρουσίαση η κυρία Σπυράκη, τους τρόπους διαχείρισης νερού και εξοικονόμησης νερού στο Ευρωκοινοβούλιο. Από εκεί πρέπει να ξεκινήσουμε και στην εξοικονόμηση νερού και με το ποιον τρόπο θα μπορέσουμε να κάνουμε την ανακύκλωση. Με τον τρόπο που να παίρνουμε σακούλες, να τις δώσουμε στο δημότη και να κάνει τη διαλογή στην πηγή. Αν δεν γίνει στην πηγή η διαλογή και ο φως δεν έρθει εδώ πέρα, που όταν θα έρθει θα είναι δύσκολο. Οπότε πρέπει να προετοιμάσουμε την κοινωνία για την ανακύκλωση, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε αποτέλεσμα. Τώρα, εσείς δεν έχετε η παράταξη του κυρίου Ορφανού δεν έχει, γιατί ασκήσατε και συνεχίζετε να ασκείτε σκληρή κριτική πάνω σε κάποια βασικά θέματα στην σημερινή διοίκηση του Δήμου. Θεωρείτε ότι δεν έχει καμιά ευθύνη η παράταξη του Μανώλη του Ορφανού αυτά τα 4 χρόνια, γιατί λέει ο κύριος Ζώσος ότι συνδιοικήσατε, οπότε έχετε και τις ίδιες ευθύνες με αυτές που έχει ο Δήμος, αν έχει κάποιες ευθύνες. Ο κύριος Ζώσος λέει, τα καλά και στους 3, τα άσχημα και στους 3. Ωραία. Και εγώ θα σας πω ότι την Τετάρτη ο κύριος Επιφάνιος Σιγάλας σας είπε ότι μαζευτήκανε μία φορά και μετά δεν ξαναμαζευτήκανε ποτέ και οι 3. Οπότε, ξέρετε κάτι, και εγώ, δόξα τω Θεώ, παντρεμένος είμαι και είμαι ακόμα με τη σύζυγός μου, και κάποιος παντρεύεται χωρίς να ξέρει ότι θα χωρίσει. Γιατί θα κάνουμε, θα αφήσουμε το παιδί της Σαντορίνη να βουλιάξει επειδή δεν τα βρήκαμε μετά? Ποτέ ο κύριος Σιγάλας δεν ξαναμάζεψε και τους άλλους 2 για να συζητήσουν τα θέματα της Σαντορίνης. Ο καθένας έκανε τη δικιά του δουλειά και απέδειξε ποιος είναι και πώς μπορεί να πάει το καράβι. Ωραία.
Σε αυτή την πρώτη επαφή μας μαζί σας, νομίζω ότι είπαμε αρκετά. Ναι, αλλά να σας κάνω μια ερώτηση. Να σας πω κάτι. Θέλετε να μας κάνετε για ερώτηση? Όχι, όχι, δεν θα σας κάνω ερώτηση. Να σας πω κάτι. Επειδή είπατε ότι ο κύριος Ζόρζος λέει αυτό, εγώ θα του πω τα 4 χρόνια που έκανε αντιπολίτευση στον κύριο Σιγάλα. 0% αντιπολίτευση. 0% αντιπολίτευση. Θεωρείτε ότι δεν έκανε καλή αντιπολίτευση, δηλαδή? Δεν έκανε καθόλου αντιπολίτευση. Εντάξει, αυτό είναι προσωπική σας άποψη. Ναι, εντάξει. Αν είχε κάνει, τι να σας πω. Εάν είδατε εσείς ότι έκανε αντιπολίτευση. Θα κρίνει ο κόσμος. Εντάξει, ναι, αλλά όπως με ρωτήσατε, να του ανταπαντήσουμε του κύριου Ζόρζου αν έκανε σωστή αντιπολίτευση στον κύριο Σιγάλα. Και για ποιο λόγο δεν έκανε σωστή αντιπολίτευση. Γιατί έχουμε συναντηθεί πολλές Ποια φορές. θα ήταν η σωστή αντιπολίτευση, κύριε Καλούδη? Μια αντιπολίτευση με προτάσεις, σοβαρές προτάσεις, για να βοηθήσεις την κοινωνία. Όχι να μην κάνεις ούτε προτάσεις, ούτε να βάζεις τις βάσεις τις σωστές και για το μέλλον της κοινωνίας. Ωραία. Και εντάξει, τα υπόλοιπα θα κρατήσουμε. Ήθελα να ρωτήσω, ας πούμε, και δεν έχουμε και πολύ χρόνο, ήθελα να ρωτήσω για την σταθερή αλλά και σκληρή θέση του Μανώλη Ορφανού πάνω στις διεκδικήσεις δημοσίων χώρων και δημοτικών. Αυτό, η δημόσια περιουσία. Χθες στο Δημοτικό Συμβούλιο είχαμε και πάλι την θέση. Το 2019 που μου είχατε πάρει μια συνέντευξη, σας είχα πει για τη δημόσια περιουσία και τότε. Σας είχα πει ότι πρέπει να διεκδικήσουμε τη δημόσια περιουσία του Δήμου, διότι είναι στο ΤΑΙΠΕΔ. Λοιπόν, πρέπει όμως να πάμε με συγκεκριμένες προτάσεις και να διεκδικήσουμε και να πάρουμε τη δημόσια περιουσία του Δήμου. Δεν μπορούμε να λέμε θέλουμε απλά. Μάλιστα. Ωραία, να ευχαριστήσουμε πολύ σε αυτή την πρώτη μας. Νομίζω ότι θα έχουμε την ευκαιρία, γιατί θα σας χρησιμοποιήσει σίγουρα η δημοτική σας παράταξη προεκλογικά, το μήνα το προεκλογικό, για να αναλύσετε και το πρόγραμμα, μια και γνωρίζετε αρκετά πράγματα και πάνω στο θέμα της ΔΕΙΑ, ξέρετε ποια είναι η κατάσταση, αλλά και γενικά και πάνω στον αθλητισμό και πάνω στον πολιτισμό έχετε μια εμπειρία. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Να σας ευχηθούμε καλή επιτυχία. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία, πιστεύουμε ότι θα τα πάτε καλά. Και να παρακαλέσουμε το Ρίζο να έρθει να αποδεσμεύσει τον καλεσμένο μας.